Μιρτεγιούν παίρνει την πρώτη κεφαλιά από τον Καθόρλα, ο οποίος επιμένει και περνάει από δύο. Ταχύτητα του Walcott, εκμεταλλεύεται, όχι. Πρόλαβε ο Βολκάν. Ροζίτσκι τη σέντρα, Ζιρού την κεφαλιά, out. Ράμζεϊ, καλές προοπτικές για την Arsenal. Ροζίτσκι ζητάει ο Ζιρού, δεύτερο δοκάρι, πάλι ο Γιόμπο. Ράμζεϊ, ο Walcott δεν προλαβαίνει. Ούτε ο Ζιρού θα προλάβει. Καλό γύρισμα, κανείς εκεί, ο Κάντλετς δεν το ξέρει. Γίνεται ένα λάθος, ο Κάουτ έχει την ευκαιρία, το πρώτο σούτ είναι out. Ωραία παλιά για τον Walcott, φοβερή κίνηση μακριά, την μπάλα, γκόλ η Arsenal. Ο Gibbs. Wilshere παίρνει την μπάλα στον Walcott, θα νικήσει τον Βολκάν που τον σταματά. Wilshere προσπαθεί και περνάει και εκτελεί, ο Βολκάν τον σταματάει. Ράμζεϊ έχει ανέβει ωραία ο Wilshere. Ο Ράμζεϊ προχωρά και εκτελεί, δεν μπορεί ο Βολκάν. Πολύ εύκολα του επέτρεψαν να πλησιάσει, να βρει χώρο για να σουτάρει. Εδώ η παλιά και η εκτέλεση για το κόρνερ που κερδίζει ο Σο. Η σέντρα του Κάουτ δεν είναι κακή. Έβγαλε ο Gibbs. Μερέλες, άλλη μια σέντρα. Out το Σο. Σεμενίκε. Σο. Το σουτ του Σο είναι καλό. Out. Καθόρλα για τον Walcott. Πέναλτι για την Arsenal. Ο Ζιρού απέναντι από τον Βολκάν. Και ο Γάλλος εκτελεί για το 3-0 της Arsenal. Μια βραδιά που η Arsenal πρέπει να χαμογελά. Το γέμισμα είναι για τον Κάουτ που κατεβάζει μέσα στην περιοχή. Ο Κάντλετς στο σουτ, φοβερή επέμβαση ο Σέσνη. Τζένκινσον. Σουτ με το αριστερό, ο Βολκάν σε κόρνερ στο τέλος της αναμέτρησης. Αυτή ήταν η τελευταία φάση.